Κώστας βρίσκεται στη Σάμο, λοιπόν, βρίσκεται από τη Μεγάλη Ελλάδα στη Σάμο. Εκεί κοντά είναι βέβαια και η Λέσβος παρακάτω, με τη σπουδαία λεσβιακή ποιήση, που την Γαλλία υπήρχαν δύο μεγάλοι ποιητές, η Σαφώ και ο Αλκαίος. Η Σαφώ πρώτα, να διαβάσουμε ένα ποίημα της που παρεξηγείται πολλές φορές. Νομίζει κανείς και υποστηρίζουν πολύ κάπως ότι εδώ μας λέει τα συμπτώματα του έρωτα που δοκιμάζει. Όχι, είναι τα συμπτώματα της ερωτικής ζήλιας που τα διακρίνει σε άλλη γυναίκα. Το ποίημα είναι αυτό που αρχίζει με μια στροφή, ας τη διαβάσουμε και μετά θα ακολουθήσουμε τη μετάφραση. «Φέρετε με κίνος, ίσως θεήσιν, έμεν όνειρ, ότι σ' έναν διώστη ιζάνη και πλάσιον άδη φωνή σας υπακούει». «Ίδιος Θεός μου φαίνεται πως είναι ο άντρας αυτός που κάθεται αντικρίσουν. Και όταν γλυκά στο πλάι του ξεφωνήσει, σκύβει και ακούει. Και όταν ναζιάρικα γελάς, τότε στα στήθη μέσα η καρδιά βαθιά πώς παρταρίζει. Κι αν στρέψω να σε δω, στον λάριγκά μου μιλιά δεν φτάνει. Πιάνεται η γλώσσα και στο δέρμα μου από κάτω θέρμη ψηλή αρχινά και σεριανίζει. Θαμπώνεται η ορασιά μου και τα αυτιά μου ώρες βουίζουν. Κρύος υδρότας με έχει λούσει και η τρεμούλα σύγκορμη με έχει και έχω πρασινίσει σαν το χορτάρι και από τη μια στιγμή στην άλλη θα ξεψυχήσω». Η Σαφώ μας είναι γνωστή επίσης για την συντροφιά, την εταιρεία θα λέγαμε, των γυναικών που λατρευτικά την περιτριγύριζαν. Επίσης συνδυάστηκε αυτή η σχέση και με τον έρωτα, έτσι, τον ομοερωτικό, όπως θα το λέγαμε, έρωτα στη Σαφώ. Πάντα αγαπά τις γυναίκες που είναι ολογυρά της. Και βέβαια από την σύγχρονη θετική αυτό ερμηνεύεται όχι μόνο σαν, σαν ομοφιλοφιλία, αλλά ερμηνεύεται σαν μια προάσκηση πριν ακόμη βρουν τον δρόμο τους και παντρευτούν οι φίλες της. Διαβάζουμε εδώ δύο πράγματα. Το ένα είναι προς την Αθήδα, μια φίλη της, που αρχίζει «Τεθνάκιν δαδόλος θέλω, άμε ψιστομένα κατελύμπανεν πόλα και τόλ ειπέμι, όι με ως δίνα πεπόνθαμεν ψάπφα, ημάν σαέκηση απειλυμπάνω». Και η μετάφραση. «Να πέθαινα στα αλήθεια τότε που κλαίοντας με αποχαιρετούσε, βρούχη τα δάκρυα και να λέει, τι συμφράκι αυτή Σαφώ μου, στα ξένα πάω, θέλω δε θέλω. Πήγαινε στο καλό της λέω και εκεί μας στεχνάς, μα σκέψου εμείς το τι λαχτάρα σου είχαμε. Κι αν το ξεχνάς, να σου θυμίσω τις τρυφερές και ωραίες στιγμές μας που μοιραστήκαμε μαζί σου. Πολλά στεφάνια από βιολέτες, τριαντάφυλλα και κλιματίδες φορούσες καθισμένη πλάι μας, γυρλάντες με πλεκτά λουλούδια κρεμούσες τα λαιμά σου απάνω στην αφαλή σου επιδερμίδα και το αρωματικό σου λάδι παντού που στο κορμί σου τάλιφες ήσουν σαν βασίλισσα κι έτσι απαλή σε στρώμα πούπουλο έγυρνες και έδιωχνες τους πόθους σου μακριά απ' τις άλλες φιλενάδες κι ούτε χωρί, ούτε πανηγύρι ναού πλάι σε ένα λωριάκι δεν έγινε που εμείς να λείψουμε ούτε έτσι στο άλσο σαν ισιάτικα που ηχολογούσε το κελάδισμα των αϊδανών σ' όλους τους τόπους». Και σε μια φίλη της πάλι που έχει πια εξελετευτεί στις Σάρδες, την πρωτεύουσα της Λιβύας, αποτείνεται η Σαφώ. «Πέρα από τις Σάρδες,
πόσες φορές ο νους δεν θα έτρεξε κοντά μας τότε που ζούσαμε μαζί και αλήθεια, σ' είχε παρόμοια με θεάν μια ρηγνότα. Μόνη η δική σου μουσική την τρέλαινε. Και τώρα εκεί, μέσα στις λιδές κυρίες, ξεχωριστή με, όπως με τη δύση του ήλιου. Η ροδοδάκτυλη σελήνη χλωμιάζει όλα τα αστέρια και σκορπίζει το φως της όμοια στα αρμυρά πελάγη, όμοια και στις στεριές της λουλουδόσπαρτες. Και χύνεται γλυκιά δροσιά και θάλει απαλός άνηθος της γης. Τα ρόδα και το τριφύλι εκείνο σκομυρίζει. Τότε κι εκείνη φτερουγίζει, νοσταλγώντας τη γλυκιά της ατσίδα, ζαλισμένη στην τελικάτη της καρδιά, βαριά από θλίψη. Και εκεί να πάμε γοερά φωνάζει, μα η νύχτα με τα αυτιά της τα πολλά δεν φέρνει πέρα από τη θάλασσα τα νύπους τα καλέσματα.